17 Μαΐου του 2015 και βρισκόμαστε στον παλιό πρόδρομο και στον Αποστόλη του Κολοκοτρώνη. Εδώ ο Αποστόλης θα μας βγάλει 5 πουλάκια και όταν λέμε πουλάκια εννοούμε πουλάκια. Είναι 2 μηνών περιστέρια. Για να δούμε τον Αποστόλη τι σειρά έχει. Εδώ τώρα ξεκίνησαν τα περιστέρια. Εδώ είμαστε, ξεκίνησαν πολύ καλά και τα βλέπω τα πουλάκια έχουν πάρα πολύ ωραία φτερά. Εδώ. Φυσάει και ένα παλό αεράκι τώρα για τα πουλάκια. Εδώ είμαστε. Αποστόλης Κολοκοτρώνης και βλέπω τα πουλάκια που έβγαλε. Εδώ είναι η Σούζα. Έχουν και άνοιγμα τα περιστέρια. Έχουν και θέαμα. Εδώ πέρα είναι, ακίνητα είναι. Τόλι, ακίνητα τα πουλάκια σου. Ρίξτε το Τόλι, αυτό δεν τραβήξαμε, είδαμε εδώ πέρα τα φτερά. Εδώ πέρα, εντάξει, είναι μικρά. Τώρα να δούμε και τις επιστροφές του Αποστόλη. Έρχονται τα πουλάκια. Πανάτος. Να τα πουλάκια. Βλέπουμε και πέσιμο πάρα πολύ καλό το Αποστόλη. Ωραίος ο Τόλης. Ωραίος. Τώρα θα μας πετάξει άλλα 5 πουλάκια. Να δούμε τι θα κάνουν για αυτά. Εδώ έχουμε και τον πατέρα του Αποστόλη του Κολοκοτρώνη. Και έχουμε και ένα θεατή από τη Μελίκη. Έλα Μάστο να σε τραβήξω και σένα. Εντάξει. Έλα εδώ πέρα απολαύσεις και εσύ τα πουλάκια. Και εδώ βλέπουμε τον Αποστόλη να βγάζει τα πουλάκια έξω. Τα ετοιμάζει εδώ πέρα να μας τα πετάξει. Αποστόλη! Είμαστε έτοιμοι. Εδώ τα βλέπουμε τα πουλάκια. Έχουν πάρα πολύ ωραίο κόψιμο. Τρία, 4, 5, να και το ασπράδικο ή ασπρόκολο. Για μια άλλη ονομασία. Εδώ έχουν 6 πουλάκια, 7, 8. Εδώ είναι, βγήκε και το μαυράκι. Τώρα περιμένουμε να μας τα σηκώσει ο Αποστόλης να δούμε τι έκανε. Εδώ έβγαλε ακόμα ένα μαύρο. Να το Αποστόλης εδώ, ή Τόλι Σύμπου. Εδώ ξεκίνησαν τα πουλάκια. Ξεκίνησαν πάρα πολύ καλά. Εδώ βλέπουμε το μαύρο. Εντάξει, έφυγαν Αποστόλη, καλά έφυγαν. Εντάξει.
4-5 πουλάκια έφυγαν από ψηλά. Εδώ είμαστε, ωραίος εσύ τόλι. Εδώ βλέπουμε τα περιστεράκια του τόλι. Πιάσαμε αυτό το σποράρι και εδώ και το σταχτή. Ωραία φτερά έχει ο τόλις. Εδώ είναι. Ωραία φτερά έχει όπως τώρα, έχει πολύ ωραία φτερά. Εδώ αυτό το σταχτή. Ας ζουμάρουμε και αυτό το μαύρο εδώ πέρα. Το μαύρο είναι σούζα το περιστέριο. Τώρα εντάξει, φυσάει λίγο αεράκι. Φυσάει και λίγο αεράκι. Εδώ είναι. Έχουμε πιάσει μια διαζούλα, ένα μαύρο και ένα σταχτή. Τώρα σαν πουλάκι είναι πάρα πολύ ωραία, φουντωτά. Βλέπουμε το μαύρο. Πάρα πολύ ωραίος άνθρωπος. Θα δούμε και τις επιστροφές. Ωραίος όπως